Μας έχει βγάλει την ψυχή, έχει ζέστη και ακόμα δεν έχουμε βγει ένα νεράκι. Ούτε νεράκι να μπαίνει και μπροστά ο άλλος για να με κόψει. Για να με κόψει, ναι, ένα νεράκι, ένα φρετάκι, βραδερφέ. Ένα-δυο πιπίνια να μας κάνουν αέρα. Ματωμένη Βασίλισσα. Εγώ... Γιώργο, βδίσου. Πάνω ή κάτω πατέ τώρα. Ποια τσάντα? Εκπληκτική. Ο σκηνοθέτης εδώ το έχει παίξει. Θα με πάρετε σε ταινία? Όχι. Έχω πολύ καιρό να κάνω τη μάτσα και κάπως ζορίζομαι. Κύριος Μανδράνης. Σκηνοθέτης με προβλήματα. Λουφάρι, Φρόσο. Καθόλου. Λουφάρις, σε βλέπω εγώ. Βάλαμε να κάνω ό,τι θέλει. Μη λουφάρις, Φρόσο. Έχω τρακ. Τρακ. Ναι, δεν ξέρω τι να πω. Φοβάμαι. Αν την είχες τώρα. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Βλέπω που τρέχει μακριά, οπότε θα πάρεις ένα πλάνο που τρέχει έτσι μακριά και μετά κοντινό που θα σκάσει το αυτό που θα του βάλει ο Άρης εδώ, θα τρέχουν τα αίματα. Πάρ' τα γορκανιόλα! Πάρ' τα γορκανιόλα! Ξέρεις κάπου τι Παραλίγο! Μαλάκα γαμάτα, τους το πετάει. Μπαμπά! Έλα παιδί μου. Ποιον θα σκοτώσουμε σήμερα? Ποια πόλη θέλεις να σου πάρω να σκοτώσεις? Ενά λοιπόν!